Λοιπόν, ξεκινάμε την περιγραφή του πρώτου αγώνα του UFC 314, όπου ο Ντόμινικ Ρέιας, Light Heavyweight, 93 κιλά, ένας πρώην διεκδικητής της ζώνης, βρέθηκε αντιμέτωπος με τον Νικίτα Κρίλαβ. Ο Ρέιας, έχοντας το ενεργητικό του μια σειρά από 2 συνεχόμενες νίκες, επέδειξε υπομονή κατά τη διάρκεια του πρώτου γύρου, καταφέρνοντας επιτυχημένα χτυπήματα και κλονίζοντας τον Κρίλαβ με ένα άμεσο χτύπημα. Παρέμεινε ψύχρεμος και ανέμενε την κατάλληλη χρονική στιγμή για να επιτύχει το νόκαουτ. Ο Κρίλαβ φάνηκε να έχει χάσει τον προσανατολισμό του μετά το χτύπημα που δέχτηκε και κινήθηκε απροστάτευτος. Ο Ρέιας εκμεταλλεύτηκε μια ευκαιρία για ένα αριστερό κροσέ, στέλνοντας τον Κρίλαβ για υπνό και ολοκληρώνοντας τον αγώνα με χτυπήματα στο έδαφος. Ο διαιτητής αποφάσισε να διακόψει τον αγώνα στο λεπτό 2 και 24 δευτερόλεπτα του πρώτου γύρου. Αυτή ήταν η τρίτη συνεχόμενη νίκη για τον Ρέιας, σηματοδοτώντας την επάνωδό του μετά την ήττα που υπέστη από τον Τζον Τζόουνς. Εκφράζει την ελπίδα για έναν ακόμη αγώνα πριν διεκδικήσει εκ νέου τον τίτλο της κατηγορίας Light Heavyweight. Στη συνέχεια, περνάμε στο δεύτερο αγώνα της κύριας κάρτας, όπου ο Μπράις Μίτσελ, Featherweight, 65,8 κιλά, ο οποίος κατήχε τη 13η θέση στην κατάταξη, υποδέχθηκε τον ανερχόμενο ταλαντούχο Τζον Σίλβα. Ο Σίλβα απέδειξε την αξία του και τις ικανότητές του στην κατηγορία. Ο Μίτσελ έδειξε μια αντιδραστική προσέγγιση κατά τον πρώτο γύρο, ενώ ο Σίλβα περίμενε την κατάλληλη αντεπίθεση για να πετύχει ένα νόκαουτ. Παρά τα χτυπήματα που δέχτηκε, ο Σίλβα δεν βρέθηκε σε ιδιαίτερη δυσκολία. Στο δεύτερο γύρο, ο Μίτσελ φάνηκε πιο κουρασμένος, ενώ ο Σίλβα αύξησε το ρυθμό του, καταφέρνοντας ένα knockdown. Ακολούθως, ο Σίλβα εκμεταλλεύτηκε μια προσπάθεια takedown από τον κουρασμένο Μίτσελ, εφαρμόζοντας μια τεχνική ninja choke και εξασφαλίζοντας την νίκη με υποταγή στο λεπτό 3 και 52 δευτερόλεπτα του δεύτερου γύρου. Ο Σίλβα εισήλθε στην κορυφαία 15 άδα της κατηγορίας Featherweight, επιδεικνύοντας τις αξιοσημείωτες ικανότητές του. Στον τρίτο κατά σειρά αγώνα, ο Γιοήρ El Pantera Rodriguez, Featherweight, 65,8 κιλά, ο οποίος βρισκόταν στην 5η θέση της κατάταξης, αντιμετώπισε το θρυλικό μαχητή του Bellator, Patricio Pitbull Freire, στον ντεμπούτο του στο UFC. Κατά τη διάρκεια του πρώτου γύρου, ο Γιοήρ πέτυχε τα πιο αποτελεσματικά χτυπήματα, χρησιμοποιώντας λακτίσματα και ευθεία χτυπήματα. Ο Pitbull έδειξε μια πιο ήρεμη στάση, πιθανώς επιδιώκοντας να οδηγήσει τον αγώνα στην πάλη. Στο δεύτερο γύρο, ο Γιοήρ κινήθηκε με μεγαλύτερη ρευστότητα, ρίχνοντας περισσότερα χτυπήματα και αμυνόμενος αποτελεσματικά στις προσπάθειες takedown. Στον τρίτο γύρο, ο Pitbull έγινε πιο επιθετικός, αλλά ο Γιοήρ τον έριξε στο έδαφος με ένα κροσέ και προσπάθησε να τελειώσει τον αγώνα με χτυπήματα στο έδαφος. Ο Pitbull επιχείρησε μια μπάρα, αλλά ο Γιοήρ κατάφερε να ξεφύγει και διατήρησε την απόσταση. Στο τέλος του αγώνα, ο Γιοήρ αναδείχθηκε νικητής με ομόφωνη απόφαση, 30-27, 30-27, 30-27. Ο Γιοήρ δήλωσε ότι πιστεύει πως το αξίζει μια ευκαιρία για τον τίτλο. Στον CEO Main Event του αγώνα, το ανερχόμενο ταλέντο Paddy Pimblett, Lightweight, 70,3 κιλά, ήρθε αντιμέτωπος με τον έμπειρο βετεράνο Michael Chandler. Στον πρώτο γύρο, ο Pimblett έδειξε ψυχραιμία, ενώ ο Chandler προσπάθησε να μειώσει την απόσταση και πραγματοποίησε ένα takedown. Ο Pimblett αμήνθηκε με επιτυχία. Στο δεύτερο γύρο, ο Pimblett κινήθηκε με μεγαλύτερη ευκολία, πετυχαίνοντας καθαρά και δυνατά χτυπήματα. Στον τρίτο γύρο, ο Pimblett πέτυχε ένα θεαματικό flying knee, προκαλώντας ένα κόψιμο στον Chandler και παίρνοντας τον απόλυτο έλεγχο του αγώνα, καταλαμβάνοντας την πλάτη του και ρίχνοντας συνεχόμενα χτυπήματα. Στη συνέχεια, πήρε την ανώτερη θέση mount και τελείωσε τον Chandler με την KO, punches and elbows, στο λεπτό 3 και 7 δευτερόλεπτα του τρίτου γύρου. Ο Pimblett δήλωσε έτοιμος να διεκδικήσει την κορυφή της κατηγορίας Lightweight. Στον κύριο αγώνα της βραδιάς, ο Αλεξάνδερ Volkanovski αντιμετώπισε τον ανερχόμενο prospect Diego Lopes για το κενό τίτλο της κατηγορίας Featherweight, 65,8 κιλά. Ο Lopes φάνηκε κάπως παθητικός κατά τον πρώτο γύρο, αλλά έδειξε μεγάλη καρδιά και αντοχή στους επόμενους γύρους. Ο Volkanovski επέδειξε μεγαλύτερη ευφυΐα στην τακτική του, συνδυάζοντας αποτελεσματικά striking και αλλαγές επίπεδου. Στο δεύτερο γύρο, ο Lopes κατάφερε να ρίξει τον Volkanovski με ένα knockdown. Στους επόμενους γύρους, ο Volkanovski ήταν πιο σταθερός και αποτελεσματικός, κερδίζοντας κάθε γύρο. Παρά το τραυματισμό που υπέστη στο πρόσωπο, ο Volkanovski διατήρησε τον έλεγχο του αγώνα. Στο τέλος, ο Αλεξάνδερ Volkanovski αναδείχθηκε νικητής με ομόφωνη απόφαση, 48-47, 49-46, 49-46, ανακτώντας τον τίτλο της κατηγορίας Featherweight. Ο Lopes έδειξε ένα πολύ υψηλό επίπεδο ικανοτήτων. Για τις προσωπικές σας απόψεις σχετικά με τους αγώνες που παρακολουθήσατε και για τις προβλέψεις σας για το μέλλον των μαχητών, σας να αφήσετε τα σχόλιά σας. Ευχαριστούμε θερμά για την υποστήριξή σας.